Είχατε κακό όνειρο. Ελάτε, θα σας κρατήσω σφιχτά. Να σας πάρω στη θερμή αγκαλιά μου. Όχι. Τι ωραία! Για να δω. Δώρο για το Σιτζούνε. Θα του δώσω κι εγώ ένα δώρο. Κι εγώ ένα πιο ωραίο. Όλοι θα δώσουν από ένα δώρο στο Σιτζούνε. Έτσι δεν θα μπορέσει να παρατηρήσει όπως θέλω το δικό μου δώρο. Για να δω. Μην είσαι παγκοραμένος, για να δω κι εγώ. Σταματήστε. Το ξέρω, θα δώσεις δώρο στην Καόρου. Για να δω. Δείξε μου τι θα δώσεις στην Καόρου. Σταματήστε. Αυτός είπε σταματήστε. Μα δεν ξέρεις ούτε όταν σε παρακαλούν να σταματάς εσύ. Τι είναι αυτό που λες, να σταματώ? Είναι ότι πρέπει να σέβεσαι την επιθυμία του άλλου. Αλλά εσύ δεν καταλαβαίνεις τίποτα. Ποτέ δεν προσέχεις την επιθυμία ο άλλος. Τι είναι αυτό που λες? Τι είναι αυτό, δεν καταλαβαίνω. Καμπαμαρού. Το πολύ ωραίο μου μέτωπο. Το μπουκέτο. Περιμένετε. Σταματήστε. Θεέ μου. Περιμένετε. Σε περίμενα αγόρια. Ορίστε τα γράμματά σας. Σας τα έφερα όλα. Ευχαριστώ, μωρό. Αυτό είναι το δώρο μου. Θα υποφέρω από κολλητική αρρώστια τώρα. Η πρόεδρος των Ογιώκου έχει τόσα γράμματα. Γιατί? Αλλά η δική μας πρόεδρος ποτέ δεν έχει λάβει τόσα. Τι τρέχει? Μπήκε τίποτα μέσα στα μάτια σας? Πώς σας φαίνονται οι γλυκοπατάτες? Οι γλυκοπατάτες? Όχι! Απλά ήθελα να είμαι καλός. Αυτό είναι υπέροχο. Γι' αυτό πέφτει η δημοτικότητα της κυρίας Οκούμπο. Λυπάμαι. Θεέ μου. Τι έπαθε, γιαγιά? Τίποτα. Μα το Προεδρείο των Ογιώκου έχει τόσα δώρα και εμείς τίποτα ακόμα. Λυπάμαι. Λυπάμαι τόσο πολύ. Κάτι πρέπει να γίνει. Λυπάμαι τόσο πολύ. Ποια χαρτιά αλληλογραφίες θα χρησιμοποιήσω για την απάντησή μου? Ροζ, άσπρα, πράσινα ή με σχέδια λουλουδιών αρωματισμένα? Αχ, Ματζίμα μου. Είσαι πολύ ανυπόμονος, Αντιπρόεδρε. Λυπάμαι για σας, κυρία. Μα η πρόεδρος των Ογιώκου ήταν πολύ χαρούμενη με όλα αυτά τα δώρα που πήρε. Λυπάμαι για σας, κυρία. Εγώ λυπάμαι για σένα, Αντιπρόεδρε. Αν ένας αρχίζει να μου φέρνει δώρα, όλοι μετά θα κάνουν το ίδιο πράγμα. Όλοι θα αρχίσουν να φέρνουν δώρα πολλά. Εγώ λυπάμαι για σένα, Αντιπρόεδρε. Ναι, έτσι νομίζω κι εγώ ότι θα κάνουν. Πρέπει να ξοδέψουν λίγο από το χαρτζηλίκι τους για μένα και μάλιστα θα ξοδέψουν και αυτοί που δεν έχουν. Λες ότι θα με ευχαριστήσει αυτό το πράγμα εμένα? Έτσι νομίζεις. Λυπάμαι. Έκανα λάθος. Το να είσαι εκπαιδευτικός σημαίνει να αντέχεις τη μοναξιά. Είναι θαυμάσιο. Μάλιστα. Γεια σου, γιαγιά. Να, ένα δώρο για σένα. Σταματήστε, δεν επιτρέπονται τα δώρα. Τι είπες? Ευχαριστώ, Καμπαμαρού. Τι? Μα είπατε, κυρία, ότι τα δώρα... Ο Καμπαμαρού είναι διαφορετικός από τους άλλους. Ας πάμε, εντάξει? Ναι, είναι ακόμα ζεστό. Μυρίζει καλά. Ζεσταίνει και την καρδιά μου. Ζεσταίνει την καρδιά της. Είναι θαυμάσιο. Κατάλαβα. Νιώθει μοναξιά παρά τα όσα λέει. Θέλει δώρα μέσα στην καρδιά της.
Γιαγιά θέλει δώρα από τους μαθητές. Το είπες αλήθεια αυτό? Όχι, ποτέ δεν λέει κάτι τέτοιο. Αλλά το θέλει πολύ. Τότε γιατί? Το βρήκα. Ένιωσα τη μοναξιά στην καρδιά της. Κατάλαβα το πόσο υποφέρει. Η αγάπη μου βρήκε... Καλά. Κατάλαβα. Δεν ήξερα. Σκέφτηκα να δώσω ένα εορταστικό πάρτι προς τιμήν της για να ηρεμήσω τη μοναξιά της. Ας της κάνουμε αυτή την έκπληξη. Εορταστικό πάρτι? Ας καλέσουμε και το Σιτζούνε και την Καόρου. Και το Σιτζούνε? Ναι, έγινε! Μακαρονάδα για 100 ανθρώπους. 200 τηγανιτές καραβίδες. Μην το ξεχάσετε. Άστε με να δοκιμάσω εγώ. Ωραίο αυτό. Αφήστε με να δοκιμάσω κι εγώ. Ω Θεέ μου. Δεν μπορείς να το πάρεις από το Μάη. Κάνει πολύ φασαρία. Τι? Εγώ? Δεν γίνεται. Μάη, η κυρία Οκούμπο θα το ανακαλύψει. Κατάλαβα. Τι θα πάμε? Ας πάμε τώρα μακαρονάδα. Εντάξει. Νάτος! Ορίστε κύριε. Ευχαριστώ. Μάη. Δώστε μου. Είσαι ο πολύτιμος γιος της οικογένειας Μαϊτζίμα. Πρέπει να σε προστατεύσουμε από τους κακούς φίλους. Αγαπητό μου παιδί. Αγαπητό μου παιδί. Αυτό το άρωμα είναι μυρωδιά λεβάντας. Πόσο γλυκιά είναι. Ήταν τόση ευτυχία να διαβάσω το γλυκό σου γράμμα. Πόσο δυνατά χτυπούσε η καρδιά μου. Είναι τόσο γλυκιά. Θα σε περιμένω κάτω από το 5ο γκίνγκο δέντρο από την πύλη του ναού. Στον αγαπημένο μου Χάιντ. Από τη Μαργαρίτα σου. Τα κατάφερα! Γιουπί! Τι ωραία μυρωδιά. Εκεί. Το 5ο δέντρο γκίνγκο. Με συγχωρείς. Χάιντ! Ναι. Είσαι η Μαργαρίτα μου. Είσαι τόσο γλυκιά. Είμαι ευτυχής. Παρακαλώ, έλα εδώ. Είμαι ντροπαλή. Μην τρέπεσαι, αγαπητή μου. Περίμενε, αγάπη μου, Χάιντ. Τρελή μου αγάπη. Αγάπη. Σιτζούνε. Τι? Όμορφος. Κυρία Οκούμπο, θα σας διώξω εγώ τη μοναξιά. Hey, πού πάμε? Δεν υπάρχει μπαρ με μακαρονάδα εδώ γύρω. Μακάρι να είχα κι εγώ ένα ραντεβού μαζί του. Χάιντ! Χάιντ! Σταματήστε! Σταματήστε! Μην είσαι τόσο ντροπαλός. Το ξέρω πως είσαι μαθητής μου και ότι εγώ είμαι η δασκάλα σου. Μα ο έρωτας είναι δυνατότερος από όλα. Κάποιο λάθος. Είσαι μόνο ένα μωρό. Παρακαλώ, σταματήστε! Δεν έπρεπε να το δω. Χάιντ! Παρακαλώ, σταμάτα! Ίσως κάποιος να μας δει. Σας έχω κιόλας δει. Καπαμαρού. Καπαμαρού! Μου έδειξες αρκετά, γιαγιά. Μου ζήτησε να βγω μαζί του. Εγώ δεν ήθελα να έρθω, αλλά αναγκάστηκα να υποκύψω στις επιθυμίες του. Τι?
Μπρος, λοιπόν, συνέχισε. Έχω κι εγώ παρέα. Είμαι κι εγώ με κορίτσι εδώ, ορίστε. Μάλιστα. Ιουχού! Είμαστε τόσο νέοι. Ας χορέψουμε. Ωραίο μέρος. Μπορώ να φάω όσο θέλω. Θες να το φας στο Μάη? Το πάρτι πρέπει να έχει αρχίσει τώρα. Ο Σιτζούνι και οι άλλοι θα είναι έτοιμοι. Σας ευχαριστώ όλους. Πού είναι η Μάη και ο Καμπαμάρου? Να, είχαν κάτι να κάνουν. Λοιπόν, ας αρχίσουμε το πάρτι, εντάξει. Παράξενο που δεν είναι εδώ ο Καμπαμάρου. Λοιπόν, είχα πάει... Παρακαλώ, σερβιριστείτε όλοι. Αρχίζει το πάρτι. Ναι. Έχουμε περάσει 25 χρόνια με την κυρία Οκούμπο. Θυμάμαι τις μέρες του Δεύτερου Παγκόσμιου Πόλεμου. Έχασα πολλούς φίλους σε μια αεροπορική επιδρομή. Νιώθετε άρρωστη, κυρία Οκούμπο? Δεν είστε καλά? Όχι. Απλά ανησυχώ για τον Καμπαμαρού. Είναι δύσκολο να πιστέψει κανείς πως δεν είναι εδώ με τόσα φαγιά τριγύρω. Αυτή είναι η πρόεδρος του σχολείου. Μπορώ να σε βλέπω πια? Φεύγω. Πού πηγαίνετε? Σταματήστε. Αφήσαμε το ρύζι με κάρι. Μάη. Το επόμενο είναι το αγαπημένο μου. Πάμε. Μουσική παρακαλώ. Κατάλαβα. Καμπαμαρού. Ο παρασκηνιακός βασιλιάς των Γιγιόκου έχει οργανώσει όλα αυτά με σκοπό να μας κάνει αντικείμενα γελιοποίησης. Καμπαμαρού. Προσποιείται τον ηλίθιο και με κοροϊδεύει πίσω από την πλάτη μου. Θα μου το πληρώσεις αυτό. Καληνύχτα σας, κυρία. Ο Καμπαμαρού κοιμάει, δεν ήρθαν ακόμα σπίτι. Τι του συνέβη? Πρέπει να ψάξουμε. Το πάρτι δεν σήμαινε τίποτα για σας. Λυπάμαι. Για να πούμε την αλήθεια, εγώ... Πεινάω τόσο πολύ. Χρειάζομαι κάτι να φάω. Τι? Τελείωσε το πάρτι. Λυπάμαι πολύ, γιαγιά μου. Χαίρομαι που ήρθατε σπίτι τελικά, παιδιά μου. Πού ήσουν τόσο αργά, Μάη? Γιατί μας ανησύχητες? Να, συναντήσαμε την πρόεδρο των Ογιόκου και... Τι? Σας έκαναν κάτι κακό? Σταματήστε. Όχι, μα επιτέλους. Όχι, δεν μπορώ να το πιστέψω ότι μπορείς να τα πετάξεις. Είναι τόσο ωραία φαγιά. Δεν αφήνω. Άφησέ με να τα πάρω. Βά επιτέλους να δούμε πότε θα χορτάσεις. Διαπέστειο φέρσιμο, Καμπαμαρού. Ντρέπομαι για σένα. Ο Σιτζούνι και η Καόρου σε κοιτάνε. Ντροπή. Το ξέρετε ότι σας ατιμάζει αυτός ο Καμπαμαρού με τα φερσίματά του, κυρία. Καμπαμαρού, τι ωραίος που είσαι, αγόρι μου. Τι? Πραγματικά είναι ο εγγονός του Σάιζο. Πολύ ωραία, Καμπαμαρού. Πολύ ωραία, Καμπαμαρού, τρώγε. Δεν καταλαβαίνετε τι θέλει να πει. Δεν το καταλάβατε. Πετούσαμε τα φαγητά που μπορούσαμε ακόμα να φάμε. Ήμασταν συνηθισμένοι σε σπατάλες.
Ήμασταν συνηθισμένοι να πετάμε πράγματα που είναι χρήσιμα. Έχουμε ξεχάσει να ευχαριστούμε αυτό που μας τα δίνει. Προσπαθεί να μας το πει. Καμπαμαρού, πόσο καλός. Καμπαμαρού! Αυτά είναι τα ρούχα της μητέρας σου. Τα καθάρισα και τα επιδιόρθωσα για σένα. Ευχαριστώ. Τι είναι αυτή η μυρωδιά? Πιο γλυκιά από τα κέικ. Δεν γνωρίζεις τη μυρωδιά? Δεν γνωρίζεις το αρώμα μου? Η Καόρου δίνει δώρο ακόμα και στον Καμπαμαρού. Είναι τόσο γλυκιά. Ενώ εγώ... Κατάρα, Καμπαμαρού. Έκανε τη Μάη να κλαίει. Επιπλέον είναι κολλητός και με την Καόρου. Είναι τόσο θυμωμένος. Θα μου το πληρώσεις. Τι θέλεις? Είναι πολύ αργά. Ας μιλήσουμε αύριο. Η Μάη μιλούσε για την κυρία Ματσούκο και τον Μαετζίμα. Τι ήταν? Πες μου γρήγορα τι συνέβη. Τίποτα. Εκείνη η ηλικιωμένη γυναίκα χόρευε φορώντας αστεία ρούχα. Τι? Χόρευε? Ήταν τόσο αστείο. Αυτοί και ο Μαετζίμας πήγανε τα χέρια τους και αγκαλιαζόντουσαν. Χέρια? Ναι, χορεύανε έτσι. Του φώναζε «Χάιντ, Χάιντ, γιουχού, γιουχού». Αυτή είναι η φωνή του Καμπαμαρού. Με κοροϊδεύει. «Χάιντ, Χάιντ». Τον φίλησε και τα χείλια της ήταν τόσο κόκκινα. Έτσι, να έλα να σου δείξω. Σταμάτησε! Τι είναι? Ήταν οι μαμάδες μου. Τώρα. Διάβολε. Καταραμένε, Καμπαμαρού. Ξέχασες αυτό, Σιτζούνε. Ω! Ένα δώρο από μένα. Σιτζούνε. Ο Σιτζούνε. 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 Τι ήταν αυτό? Σιτζούνε, ξύπνα. Σιτζούνε. Σιτζούνε. Τι τρέχει εδώ πέρα? Σιτζούνε. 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 Παρακαλώ, ανοίξτε την πόρτα. Παρακαλώ, παρακαλώ. Καόρου. Παρακαλώ, ανοίξτε την πόρτα. Παρακαλώ, ανοίξτε την πόρτα. Ποιος είναι? Εγώ η Μάη. Ω, Μάη, τι τρέχει? Ο Σιτζούνε, ο Σιτζούνε. Εγώ, ο Σιτζούνε. Τι συνέβη? Κράτα την ψυχραιμία σου. Τι, νυχτερίδα. Ναι, ξαφνικά από πίσω. Είναι τρομερό. Επίθεση μέσα στο σκοτάδι. Μα γιατί ο Σιτζούνε? Πρέπει να βρούμε ποιος ήταν ο εγκληματίας. Πρώτα πρέπει να τον πάμε στο νοσοκομείο. Α, σωστά. Καλά είμαι, κύριε Αντιπρόεδρε. Σιτζούνε. Δεν ξέρω, μα ίσως τα είχε πιει. Ίσως ήταν μεθυσμένος. Δεν πρέπει να κάνουμε και πολύ φασαρία. Οι μαθητές μας θα ταραχτούν και θα ετοιμαστεί η φήμη του σχολείου. Θέλει πολύ προσοχή. Είσαι καλό παιδί, Σιτζούνε. Είσαι σπουδαίο παιδί. Είναι σπουδαίος ο Σιτζούνε. Σπουδαίος! Τι κάνετε εσείς εδώ? Τον βρήκες? Καμπαμαρού? Εξαφανίστηκε. Γιατί? Είσαι νίντζα. Δεν είσαι? Απλώς χτυπήθηκε ελαφρά από μια νυχτερίδα. Δεν το εννοώ στα αλήθεια να κυνηγήσω τον εγκληματία. Σωστά, Σιτζούνε? Καμπαμαρού, σταμάτα! Είναι φοβερά τραυματισμένος και εσύ αδιαφορείς τελείως. Μην κάνεις φασαρία. Δεν είναι μόνο αυτό όπως λες. Έσπασε το χέρι του και φάνηκε η σάρκα. Στην άκρη.
Μάη, κρατά αυτό. Ναι. Για να το δω. Σταματήστε. Σταμάτα, Καμπαμαρού. Σταμάτα. Ησυχία. Πρέπει να είμαι πολύ προσεκτικός τώρα. Ησυχία, λοιπόν. Δεν μπορώ να τον αφήσω να το κάνει. Πάμε. Σταματήστε. Ευχαριστώ, το χρειαζόμουν. Εντάξει, κάτι θα γίνει. Όχι. Ανησυχούμε, Καμπαμαρού. Καόρου θα τον πάω στο νοσοκομείο τώρα. Ναι. Βάλτε τον στο αυτοκίνητο σιωπηλά. Θα ήθελα να το πείτε στην κυρία Οκούμπο ότι συνέβηκε. Ναι, θα είμαι εκεί μαζί της σύντομα. Ναι, παρακαλώ. Ναι, παρακαλώ. Γιατί πηγαίνεις εσύ μαζί τους? Θέλω να δω για μια φορά το νοσοκομείο. Ποτέ δεν έχω δει κανένα. Όχι! Βγες έξω γρήγορα. Παρακαλώ, πηγαίνετε τώρα. Φύγανε. Συντζούνε, φίλε. Χιονίζει. Δεν θα αφήνω να πας και να φας μόνη σου. Πού πηγαίνουν? Τρομερό. Παρακαλώ, βιαστείτε. Ναι. Το αμάξι του Αντιπροέδρου. Πάμε. Είμαι καλός νίντζα. Αλλά αυτή η κρύα μέρα... Ψιου! Έτσι, εδώ. Ησυχία. Πού νομίζετε ότι βρίσκεστε εσείς και φωνάζετε? Πολύ πάμε, Χριστοδέλη. Αυτό να το θυμάστε εδώ μέσα. Πώς είναι ο Σιντζούνε? Είναι σύνθετο σπάσιμο. Λένε πως η εγχείρηση είναι πολύ δύσκολη. Η θεραπεία του Καμπαμαρού ίσως δεν ήταν καλή. Τον πόνεσε πολύ το Σιντζούνε ο Καμπαμαρού με τα γιατροσόφια του. Δεν έκανε καθόλου καλά που τον πόνεσε. Ο Καμπαμαρού πρέπει να αναλάβει τις ευθύνες του αν το χέρι του Σιντζούνε δεν πήγε καλά. Όχι. Ναι, κυρία. Όχι, κορίτσια. Ναι, κυρία. Όχι, κορίτσια. Ναι, κυρία. Ησυχία. Συγγνώμη. Είναι νοσοκομείο εδώ. Καταλάβατε? Μάλιστα. Μη με κάνετε να λέω τα ίδια και τα ίδια. Πού πήγανε όλοι τους? Όχι, σταματήστε. Ησυχία. Παρακαλώ, μη μου το κάνετε αυτό. Όχι. Δεν θέλω να πάρω άλλα φάρμακα. Πήρα τόσα πολλά και δεν νιώθω καλύτερα. Σας παρακαλώ. Σκασμός. Δεν μπορείς να αρνηθείς. Είσαι σε κακή κατάσταση. Είναι πολύ καλά φάρμακα, αλλά ακριβά. Σίγουρα θα πας καλύτερα. Πρέπει να τα πάρεις αμέσως. Εγώ ποτέ δεν έχω πάρει φάρμακα. Βοήθεια! Κατάπια μόνο μια όλα τα χάπια. Πάει, χάπια. Βοήθεια! Βοήθεια! Τι γυναίκα είναι αυτή? Δεν μου αρέσει. Εσύ ποιος είσαι? Πού βρέθηκες εδώ? Είμαι ο Καμπαμαρού Ιγκάνο. Τι κάνεις? Το όνομά μου είναι Γιόνι Καμπαγιάση. Με βοήθησες. Ευχαριστώ πολύ. Δώσε το χέρι. Καημένα, Σιντζούνε. Πού σου συνέβη αυτό? Φαίνεται πως πρέπει να μείνει καιρό στο νοσοκομείο. Με συγχωρείτε, ήρθα. Ευχαριστώ πολύ, γιατρέ. Καλημέρα. Πώς είναι, γιατρέ μου? Πέστε μου, σας παρακαλώ. Είναι καλά? Έμαθα ότι ήταν δύσκολη η εγχείρηση. Συνήθως τα σύνθετα κατάγματα είναι πολύ δύσκολα να επιδιορθωθούν. Αλλά σε αυτή την περίπτωση τα σπασμένα κόκαλα φτιάχτηκαν πριν από την εγχείρηση ήδη στη φυσιολογική τους θέση. Τι?
Τα τέλεια έκτακτα μέτρα που πήρατε όταν έγινε το κάταγμα το αποκατάστησαν το χέρι. Η εγχείρηση ήταν πολύ πιο εύκολη με αυτά. Και εγώ θέλω να μάθω πώς έγινε να διορθώσετε τόσο καλά το σφασμένο χέρι. Αυτό σημαίνει ότι... Η θεραπεία του Καμπαμαρού ήταν... Τέλεια. Αποκλείεται. Όχι. Βλέπεις, Καόρου. Είχα δίκιο εγώ. Θα σας δω αργότερα. Ναι. Δεν του έδειξα εμπιστοσύνη. Είμαι ο δάσκαλός του, μα δεν του έδειξα εμπιστοσύνη. Λυπάμαι, Καμπαμαρού. Λυπάμαι, Καμπαμαρού. Συγχώρεσέ με. Συγχώρεσέ με. Είναι εντάξει ο αντιπρόεδρος ή αυτόν χτύπησαν με το ρόδαλο. Δεν ξέρω. Τι, 4 φορές τη μέρα. Πάντα με πίεζε. Μα είμαι ακόμα άρρωστη. Θέλω να πάω σπίτι και να φάω και κρυζιού με τα εγγόνια μου. Ω, την καημένη τη γυναίκα. Εντάξει, πάρε αυτό το φάρμακο. Τι είναι, και εσύ τα ίδια? Αυτό είναι ένα ιατρικό αποκλειστικά των νίντζα. Παίρνεις ένα σβόλο και γύρνεσαι άλλος άνθρωπος, γιαγιά. Κατάλαβες? Μα... Πάρ' το που σου λέω, να έτσι. Άνοιξε το στόμα. Πόσο πικρό είναι αυτό το χάπι. Το καλό φάρμακο είναι πικρό στο στόμα. Πηγαίνω. Χαμογέλασε, γιαγιάκα. Καμπαμαρού. Όχι, δεν γίνεται. Θα θέλαμε να μέναμε μαζί του τουλάχιστον απόψε. Όχι, δεν μπορείτε. Μπορούμε κι εμείς να το φροντίσουμε πολύ καλά. Μα δεν χρειάζεται να ανησυχείτε. Θα προσέξω τον ασθενή πολύ καλά. Δεν χρειάζεται να ανησυχείτε. Παρακαλώ, πηγαίνετε σπίτι σας. Καλά, κατάλαβα. Θα σας δω αύριο. Εντάξει, Τι χαριτωμένος που είσαι, Σιτζούνε. Ω, το καημένο το παιδί. Μάλλον βλέπει κακό όνειρο. Μην ανησυχείς. Θα σε φροντίσω. Θα περάσουμε καλά οι δυο μας. Καμπαμαρού! Καμπαμαρού! Τι πήγε? Καμπαμαρού! Έχει πάει στο νοσοκομείο, γιαγιά. Δεν είναι εδώ. Αλήθεια. Πηγαίνει στο νοσοκομείο κάθε μέρα. Ανησυχεί πολύ για το Σιτζούνε. Είναι πραγματικά ο εγγονός του Σάιζο. Όχι. Έχει άλλο λόγο που πάει εκεί. Πες μου, Καμπαμαρού, πραγματικά δεν τον είδες αυτόν που μου επιτέθηκε? Δεν βοηθάει σε τίποτα να ρωτάω τώρα. Ω, ναι, Σιτζούνε. Θυμήθηκες κάτι, Καμπαμαρού? Μπορώ να πάω μερικά από αυτά τα φαγητά στην καημένη τη γριούλα στο άλλο δωμάτιο? Κάνε ό,τι νομίζεις. Είσαι αδιάφορος, Σιτζούνε. Δεν μπορείς να γίνεις καλά έτσι. Οι άντρες πρέπει να γιατρεύονται με το κουράγιο τους. Είναι μόνο μια μικρή πληγίτσα. Όχ, διάβολε! Δεν είναι τίποτα. Σημαίνει πως είσαι ζωντανός. Λοιπόν, θα σε ξαναδώ, εγώ πηγαίνω τώρα. Αν πονάω σημαίνει ότι ζω. Αυτό που λέει φαίνεται κάπως αληθινό. Τώρα είμαι καλά. Άστε με να πάω σπίτι. Όχι. Δεν είσαι ακόμα εντάξει. Ναι, είμαι. Κινούμαι τόσο εύκολα έτσι. Βλέπεις. Πρέπει να μείνεις στο κρεβάτι ήσυχα. Όχι. Τι κι αν γιατρεύτηκες. Άσε με. Σταμάτα. Όχι. Φαίνεσαι μια χαρά, γιαγιά. Καμπαμαρού. Το φάρμακό σου δούλεψε καλά. Φυσικά. Ήταν ειδικό φάρμακο. Πάει καιρός που ένιωσα καλά για τελευταία φορά. Καλό αυτό. Μπορείς να πας σπίτι τώρα. Ευχαριστώ, χρωστώ πολλά στο φάρμακό σου. Σταματήστε εσείς. Αν πήρες κάποιο άλλο φάρμακο δεν μπορούμε καθόλου να σε αφήσουμε να πας σπίτι. Θα μείνεις εδώ. Ο παππούς μου το είχε γράψει. Δεν φαίνονταν καλά, αλλά το φάρμακο δούλεψε. Δεν μπορούμε να πιστέψουμε σε ένα φάρμακο το οποίο δεν ξέρουμε ποιος το έφτιαξε.
Είναι αστείο να πιστεύει κανείς σε τέτοια. Δεν είναι αστείο. Δεν είναι. Δεν είναι. Παρακαλώ, σταματήστε. Καμπαμαρού. Τι. Δεν θέλω να πάω σπίτι ακόμα. Γιαγιά. Παρακαλώ. Εντάξει. Το καταλαβαίνετε πολύ καλά. Μείνετε ήσυχοι στο κρεβάτι. Θα σας φέρω το φάρμακό σας αμέσως. Γιαγιά. Δεν πειράζει. Ήμουν σοβαρά άρρωστη. Είναι φυσικό κανείς να μην πιστεύει πως έγινα καλά. Μα γιαγιά. Όλα πρέπει να είναι λογικά σε αυτόν τον κόσμο. Λογικά. Εντάξει. Περίμενε λοιπόν ένα λεπτό. Ας δώσουμε σε κάποιον άλλο το φάρμακο του παππού. Θα φανεί η δύναμη. Μπορείς αυτό. Θα δεις. Θα γυρίσω σύντομα. Γεια σου γιαγιά. Πού είναι η συνταγή του παππού? Νάτι. Αυτή είναι. Η συνταγή είναι το φάρμακο νίντζα. Ω, πόσο σκονισμένο. Και πόσες τρύπες από σκουλίκια. Τι. Το καμένο φίδι και η σάβρα και η πρωινή δροσιά της ομορφιάς. Η πρωινή δροσιά της ομορφιάς. Η πρωινή δροσιά της ομορφιάς. Ναι. Παραπαπαπαπαπαπα. Ο παππούς μάλλον ήταν ποιητής. Η πρωινή δροσιά σημαίνει τα δάκρυα της ομορφιάς. Θα μου δώσει η Μάη τα δάκρυά της. Αυτή είναι μάλλον ακατάδεκτη. Λοιπόν, θα τα πάρω αργότερα. Πάμε. Τα δάκρυα της ομορφιάς. Ομορφιά. Η καμένη σάβρα. Ο ξεραμένος βάτραχος. Το καπνισμένο φίδι. Και τα δάκρυα της ομορφιάς. Ομορφιά. Η Μάη είναι η μόνη που μπορώ να σκεφτώ. Βοήθεια! Βοήθεια! Τι τρέχει? Καμπαμαρού? Γιαγιά μου! Γιαγιά! Αυτός είναι! Καμπαμαρού, δεν θα πρέπει να μπαίνεις στο δωμάτιο του κοριτσιού δίχως να αλλάξεις ρούχα. Δεν επιτρέπεται αυτό. Όχι. Εγώ ήθελα μόνο να πάρω τα δάκρυά της, τίποτε άλλο. Όχι, λέει ψέματα. Προσπάθησε να με χτυπήσει με εκείνο το μπουκάλι. Όχι. Μην αρχίζεις να κλαις δίχως να μου το πεις. Τι χάσιμο χρόνου. Σταμάτα! Παρακαλώ. Σταμάτα! Παρακαλώ. Μια στιγμή. Καμπαμαρού, εσύ είπες ότι ήθελες τα δάκρυα της Μάη. Πες μου το λόγο. Ναι, ακούστε. Κατάλαβα. Χρειάζεσαι τα δάκρυα της ομορφιάς για το φάρμακο νίντζα. Έτσι λοιπόν, νόμιζα πως τα δάκρυα της Μάη ήταν τα καλύτερα. Ο Καμπαμαρού, εγώ μπορώ. Κατάλαβα. Μάη, κλάψε γι' αυτόν. Τι? Κλάψε για τον Καμπαμαρού. Όχι, για τους αρρώστους. Κλάψε. Θα κλάψω κι εγώ μαζί σου. Εσύ γιατί κλαις, γιαγιά? Ξέρω εγώ. Χρειάζεσαι, είπες, τα δάκρυα της ομορφιάς. Ορίστε το φάρμακο του παππού. Οποιοςδήποτε ασθενής μπορεί να θεραπευθεί από την ασθένειά του με αυτό. Λοιπόν, δεν ξέρω. Κοίταξέ με. Γιόνι. Είμαι άλλος άνθρωπος τώρα που πήρα το φάρμακο του Καμπαμαρού. Ιωχώ! Βλέπετε. Ορίστε. Ορίστε. Κι εγώ να δοκιμάσω, Καμπαμαρού. Κι εγώ. Εντάξει, εντάξει. Μην τρέχετε. Πόσο πικρό είναι. Βέβαια. Υπάρχουν πολλά δάκρυα ομορφιάς εκεί μέσα. Εντάξει. Δάκρυα ομορφιάς. Ναι. Είναι όμορφη η γιαγιά Ράναν και γριά. Πώς είναι? Άρχισε να ενεργεί, παιδιά. Ναι. Νιώθω το σώμα μου ελαφρύ. Κι εγώ επίσης. Στο είπα εγώ. Εντάξει. Ας το δώσουμε και σε άλλους ασθενείς. Να γίνουν κι άλλοι καλά. Ο Σιτζούνε κοιμάται τώρα, κυρία Ραν. Κατάλαβα. Μείνετε ήσυχοι. Θα του το δώσω αργότερα. Μείνετε ήσυχοι. Βέβαια. Το ειδικό γιατρικό. Κι αν πάθει τίποτα κακό, Σιτζούνε. Πόσο πρέπει να μείνω εδώ προϊσταμένη? Νόμιζα πως ήταν η κυρία Οκούμπο εδώ.
Όχι. Είναι ώρα για την ένεση. Θα προσπαθήσω να μην σε πονέσω. Πόσο πρέπει να μείνω εδώ προϊσταμένη? Μέχρι να είσαι πραγματικά καλά. Ωχ! Δεν πόνεσες. Δεν πόνεσες. Τι έγινε? Οι ασθενείς έχουν αρχίσει να φτιάχνουν και οι κρυζιού. Και η κρυζιού είπες? Γιου! Χω! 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 Αχ, κουράστηκα. Ας προσπαθήσει κάποιος. Ακούσατε τι είπα? Εγώ θα προσπαθήσω. Άσε με μένα. Μια στιγμή. Τι κάνετε εδώ με αυτόν τον κρύο καιρό? Είσαστε όλοι σας άσχημα άρρωστοι. Πίσω στα δωμάτια σας. Τι κάνετε εδώ με αυτόν τον κρύο καιρό? Γρήγορα στα δωμάτια είπα. Γρήγορα στα δωμάτια είπα. Τι? Σταματήστε. Γιούχου. Όχι. Ήταν σοβαρά ασθενή. Ναι. Με πιστεύετε τώρα? Έγινα καλά με το φάρμακο του Καμπαμαρού. Νιώθω 20 χρόνια νεότερη. Είμαι πιο νέα από σένα, καρακάξα μου. Δύσκολο να το πιστέψει κανείς. Αλλά αληθινό. 20 χρόνια νεότερη με αυτό το φάρμακο. Βλέπετε? Τα κατάφερα, γιαγιά. Είσαι μέσα, Καμπαμαρού. Απάντησέ μου. Όχι, καμιά απάντηση. Συγγνώμη για αυτό που συνέβη το πρωί. Είμαι κάπως απρόσεκτη. Τι είναι αυτό? Ένα κομμάτι από στριφτό χαρτί. Δάκρυα. Δάκρυα ομορφιάς. Σημαίνει παπαρούνε των αγρών. Όχι. Και η γιαγιά? Ο Θεούλη μου. Καταραμένε, Καμπαμαρού. Πόσο ωραίο. Θα είναι καλή χρονιά. Χρωστάμε πολλά στον Καμπαμαρού. Τι είναι? Πάρ' το ψύχρεμα, πάρ' το ψύχρεμα. Σιτζούνε, εγώ νιώθω νεότερη. Χαίρομαι για λογαριασμό σου. Τώρα έχουμε την ίδια ηλικία. Σ' αγαπώ, Σιτζούνε. Παρακαλώ συγκρατήσου. Ψυχραιμία! Βοήθεια! Βοήθεια! Σ' αγαπώ, Σιτζούνε. Σ' αγαπώ, Σιτζούνε. Βοήθεια! Ας με βοηθήσει κάποιος! Παίζουν κυνηγητό. Τι ωραία, μακάρι να μπορούσα κι εγώ να παίξω κυνηγητό όπως αυτή. Τι κρίμα. Όπο! Βοηθάτε με! Βοηθάτε με! Αγάπη μου. Συγγνώμη, εγώ έφταιγα. Παπά. Άντρα μου. Ο κύριος Κανεσάκα που είχε εξαφανιστεί ανακαλύφθηκε τελικά. Κρυβότανε. Είναι μια πονεμένη ιστορία αγάπης. Είναι... Και τώρα η διάθεση της εκπομπής μας. Τι είναι αυτό? Η ώρα των απολεσθέντων προσώπων. Παπά, έπλασε πίτη, σε παρακαλώ. Μου λείπεις τόσο πολύ. Δεν ήξερα πως από την τηλεόραση μπορεί να βρει κανείς χαμένους ανθρώπους. Ναι, η δύναμη της τηλεόρασης είναι μεγάλη. Μπορείς να βρεις ό,τι θέλεις. Ω ναι, αυτό είναι. Ο Χαγιάτε. Τι? Κι εγώ ξέρω κάποιον που έχει χαθεί. Είναι ο Χαγιάτε. Είναι ο Χαγιάτε ο φίλος. Αγιάτε ο φίλος. Πού πρέπει να πάω για να τον βρω? Στο σταθμό της τηλεόρασης πήγαινε να σου πούν. Στο σταθμό της τηλεόρασης να πάω? Πού είναι? Πού? Ω, αυτός είναι ο τηλεοπτικός σταθμός. Μάλλον ωραίος. Χαγιάτε, απλώς περίμενε. Θα του ζητήσω να σε βρουν.
Είναι αλήθεια πως εσείς και ο Κινσίρο Ματσιμάνο είστε ερωτευμένοι? Είναι καθήκον μας να λέμε την αλήθεια στους τηλεθεατές. Είμαι ο Νασιζάτα. Πώς πάει το ρομάτσο με τον Κινσίρο? Είμαστε απλά φίλοι. Μα κάποιος σας έχει δει να συναντιέστε σε ένα εστιατόριο μεσάνυχτα. Πείτε μας την αλήθεια. Δεν ήμασταν εμείς. Δεν ξέρω τίποτα γι' αυτό. Βιαζόμαστε. Παρακαλώ, αφήστε μας να φύγουμε. Παρακαλώ. Σταματήστε. Φύγετε από τον δρόμο μας. Πρέπει να φύγουμε. Διάβολε, είναι κακή. Τι? Παρακαλώ, βρείτε τον. Βρείτε τον, Χαγιάτε, γρήγορα. Τι θέλεις εσύ? Το κατάλαβα. Το είδα το απόγευμα. Μπαμπά, σε παρακαλώ, γύρνα πίσω. Μου λείπεις τόσο πολύ, μπαμπά. Φίλε μου, θα με ακολουθήσεις? Έλα μαζί μου. Τι είναι, τώρα είμαι απασχολημένος. Άφησέ με, τι είσαι εσύ, αστυνομικός? Με λες αστυνομικό? Εγώ δουλεύω για αυτό το σταθμό εδώ και 20 χρόνια σαν θυρωρός. Είμαι ο θυρωρός. Παλιό παιδό. Άφησέ με. Με πέταξε κάτω. Εγώ ανήκω στην 5η κατηγορία στο τζούντο. Είναι η πρώτη φορά που με ρίχνουν μέσα σε 20 χρόνια. Πώς έγινε αυτό? Διαβολό. Μα πού πήγε? Σκάτα. Πρέπει να τον βρω. Θα τον βρω. Τι είναι αυτό? Φοβάμαι. Είναι πιο φοβερό και από τον παππού μου. Έχω έρθει από τον πέμπτο πλανήτη για να σώσω τη γη. Το όνομά μου είναι Σούπερκιν. Είμαι ο πρωτοδύναμος Σούπερκιν. Κάτω, κύριε Ραν. Διάβολε. Κόψε. Hey, τι νομίζεις πως είναι αυτό? Σκασμός. Είσαι εκτός χρόνου, Κινσίρο. Γυαλί, άνθρωπε. Διάβολε. Σκασμένε. Διάβολε. Πόσο παιδιά είναι. Παίζουν με ένα βαλσαμωμένο ζώο. Και τι φασαρία που κάνουν. Τον βρήκες? Όχι, δεν τον βρήκα. Ούτε κι εγώ μπορώ να τον βρω. Μα πρέπει να τον βρούμε γρήγορα. Πρέπει να τον βρούμε γρήγορα. Μα δεν καταλαβαίνεις τίποτα. Τι? Αμάν. Καλησπέρα σας. Είναι η μαγειρική εκπομπή των 3. Σήμερα θα παρουσιάσουμε γαλλική κουζίνα. Είναι τα μενού της δυναστείας των Λουδοβίκων. Τι όμορφα που είναι όλα. Λοιπόν, θα ήθελα να δοκιμάσω αρχικά. Για να δούμε. Τι? Ωραίο είναι. Ποιος είναι αυτό? Ποιος είναι αυτό? Κόψτε, λάθος. Μα είναι απευθείας. Κατάρα, τι να κάνουμε? Πρέπει κάτι να κάνουμε. Μα πώς? Από πού πήγε? Πάντα ήμουν περήφανος που δεν είχε μπει ποτέ κανένας ξένος σε αυτό το σταθμό. Από πού πήγε? Πρέπει να τον βρω. Νάτος! Ποιος είσαι? Εγώ. Το όνομά μου είναι Καμπαμαρού. Βρίσκομαι εδώ για να βρω ένα πρόσωπο που έχει εξαφανιστεί. Με τράβηξε η ωραία μυρωδιά. Νάτος! Αυτός αστυνόμος. Εγώ. Απατεώνα! Δεν μπορείς να το σκάσεις πια. Μα τι διάβολο κάνεις? Εσύ τι κάνεις? Θέλεις να παλέψεις? Χριστί. Σταματήστε τη λήψη! Θα απολυθείτε όλοι! Σταματήστε τη λήψη! Σταματήστε τη λήψη, είπα! Σταματήστε μια στιγμή. Είναι ενδιαφέρον. Τι? Νέος αέρας θα πνεύσει σε αυτό το βαρετό πρόγραμμα. Θα το συνεχίσουμε έτσι από αύριο.
Μια μαχητική μαγειρική εκπομπή. Θα ενθουσιαστείτε. Μια μαγειρική μαγειρική εκπομπή. Ξαναμένο μαγείρεμα. Καλή ιδέα, παραγωγέ. Hey, κάμερα! Πάρτε το πρόσωπο του παιδιού. Γρήγορα το πρόσωπο του παιδιού. Απατεώνα! Όλα αυτά τα θαυμάσια φαγητά στο χέρι μου. Ακολουθήστε τον! Πιάστε τον! Διάβαλε! Τσέχομαι! Είπα να μην τον συναντάς δημοσίως. Σου είπα να μην τον συναντάς δημοσίως. Μα... Κάνε απλά ό,τι σου λέω. Θα χάσεις τη δημοτικότητά σου αν ανακαλύψει ο κόσμος πως έχεις κάποιο φίλο. Θέλω να είμαι ελεύθερη όσο και ένα συνηθισμένο κορίτσι. Πολύ αργά πια. Το ξέρεις πως έχεις γίνει είδωλο. Θα υπακούς τις εντολές μας. Δεν μπορείς να κάνεις αλλιώς. Μα... Να προσέχεις το πρόσωπό σου. Χαμογέλα. Πρέπει να χαμογελάς. Πάντα. Δεν πρέπει να σταματάς. Χαμογέλα τώρα. Χαμογέλα. Χαμογέλα. Πιο πολύ. Πολύ. Χαμογέλα. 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 Εκείνο το κορίτσι, το καημένο. Πού πήγε αυτός? Τι τρώει. Θα πάω να ελέγξω. Μην ξεχάσεις να μάθεις απ' έξω το ρόλο σου. Δεν αντέχω άλλο. Παρακαλώ κάποιος. Βοήθεια. Δεν αντέχω άλλο. Παρακαλώ, ας με βοηθήσει κάποιος. Παρακαλώ κάποιος. Βοήθεια. Δεν αντέχω άλλο. Κατάλαβα. Ο καθένας θα ήθελε να την γλιτώσει. Όλοι τις φέρονται τόσο άσχημα. Εντάξει. Παρακαλώ, βοήθεια. Αστέρι. Παρακαλώ, βοήθεια. Μην ανησυχείς. Θα σε πάρω από εδώ. Πάμε τώρα από εδώ. Πού πάμε? Άφησέ με! Στα κομμάτια μην πανικοβάλλεσαι. Α, θα τη σπρώξει κάτω. Είναι η Σιγιόκο Γιακουσιμάρου. Ναι, αυτή είναι. Τι! Κατάλαβα. Δεν πρόκειται για βουνό. Δεν γίνεται να το σκάσουμε προς το πιο ψηλό μέρος. Ψυχούλα μου! Το ξέρα πως δεν πρόκειται για συνηθισμένο παιδί. Είναι ένας τηλεοπτικός απαγωγέας. Ας τη βοηθήσει κάποιος. Παρακαλώ, βοήθεια! Μα ορίστε, σε βοηθάω. Το αίμα μου σαν φύλακας βράζει. Θα μου ξεφεύγεις! Είμαι ο Νασιζάβα, ο ρεπόρτερ έκτακτων θεμάτων. Ένας νεαρός μπήκε ξαφνικά μέσα στον τηλεοπτικό σταθμό το απόγευμα. Έχει πάρει τη δεσποινίδα Σιγιόκο Γιακουσιμάρου σαν όμηρο και έχει ανέβει στην κορυφή του πύργου της τηλεόρασης. Πολύ φασαρία έχει εκεί κάτω. Συμβαίνει τίποτα εκεί κάτω? Είναι ο Καπαμαρού. Ναι, είναι ο Καπαμαρού. Γιατί είναι στην τηλεόραση? Σκαρφάλωσε τόσο ψηλά. Είναι γεμάτο ζωή ο Καπαμαρού. Πόσο ανόητο είναι αυτό, κυρία Οκούμπο. Πρέπει κάτι να κάνετε. Η τιμή του Κινγκιόκου θα τιμαστεί. Πρέπει κάτι να κάνετε. Έχει δίκιο, γιαγιά. Είσαι υπεραισιόδοξη. Τι θα γίνει όμως? Μην ανησυχείτε. Ο Καπαμαρού θα πρέπει κάτι να έχει στο νου του που το έκανε. Γιαγιά! Από εδώ ο θυρωρός του τηλεοπτικού σταθμού Τόγιο. Κυνηγάει το αγόρι. Γεια σας. Δουλεύω σαν θυρωρός του τηλεοπτικού σταθμού Τόγιο εδώ και 20 χρόνια. Αυτό το αγόρι φαίνεται πολύ δυνατό. Μην ανησυχείτε. Όσο πιο δυνατός ο εχθρός, τόσο πιο πολύ ζωντανεύω κι εγώ. Η αντίσταση είναι ανώφελη. Κατεβείτε! Διατάσσω, κατεβείτε αμέσως! Κατεβείτε αμέσως τώρα! Κατεβείτε! Αυτή εδώ είναι η περιοχή μου. Τι κάνεις? Κατέβα αμέσως! Κατέβα αμέσως! Είσαι εσύ!
Να πάτε να κοιτάξετε το κυκλοφοριακό πρόβλημα. Στα αλήθεια. Τι είπες? Σκάτα! Δεν θα έπρεπε να ανέβω εδώ πάνω. Συζητάνε σχετικά με το πώς θα σε βγάλουν από τη μέση. Θα σας συλλάβω για παρακόλληση του έργου μας. Είμαι ο Νασιζάβα. Θα του πάρω συνέντευξη. Είμαι ο Νασιζάβα. Σκατά! Μας σαμποτάρει όλο το πρόγραμμα. Τι ζητάει έτσι? Θα του πάρω συνέντευξη. Γεια σας. Με λένε Νασιζάβα. Ω, είστε αυτός που την καταδίωκε πριν. Βοήθεια, κύριε Νασιζάβα! Διάβολε, προσοχή! Αποφάσισες να σκοτωθείς! Ας παλέψουμε έντιμα! Έφτασε η ώρα! Απαντήστε στην ερώτησή μου πρώτα. Είμαι ο Νασιζάβα. Ο Νασιζάβα, ο ρεπόρτερ των έκτακτων θεμάτων. Θα απαντήσω σε οποιαδήποτε ερώτηση. Μα πρώτα ξεφορτωθείτε αυτό το κανόνι! Κανόνι? Αυτή είναι η τηλεοπτική κάμερα. Όλοι μας παρακολουθούν στη χώρα. Δηλαδή με βλέπουν τώρα στην τηλεόραση? Παρακαλώ, απαντήστε στην ερώτησή μου. Γιατί το κάνατε αυτό? Για ποιο λόγο? Τι σας έσπρωξε να το κάνετε? Γιατί... ναι, η ιδέα ήταν δικά μου, χαγιάτε! Θα πρέπει να μιλήσω γι' αυτό, Χαγιάτε! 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 Φωνάξτε κι εσείς μαζί μου! Κι εσείς, εντάξει! Αυτό που ήθελε ήταν ο Χαγιάτε. Καταλάβατε? Χαγιάτε, λέει. Είναι κάποιο σημάδι αυτό? Χαγιάτε! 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 Ας φωνάξουμε όλοι μαζί. Είναι η απέτησή του. Γρήγορα! Παρακαλώ, βοηθήστε την. Βοηθήστε την γρήγορα. Δεν θα έπρεπε να τον θυμώσουμε. Ας φωνάξουμε όλοι μαζί. Χαγιάτε! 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 Είσαι καλά, Σιγιώκο? Σταματήστε! Μην το κάνετε αυτό! Ξαφνικά εμφανίστηκε μια έκπληξη. Μας ήρθε ο κύριος Κινσίρο Μάτσουμορ. Καιρό τώρα ο κόσμος μιλάει για το ρομάτσο τους. Η φήμη ήταν αληθινή. Να ο Κινσίρο που ήρθε να σώσει την αγάπη του. Πες μας την αλήθεια, Σίρο. Ήμασταν... Βούλος το Σιγιώκο! Μη μιλάς, Σιγιώκο! Είμαστε απλά φίλοι. Πες τους την αλήθεια, Σιγιώκο. Σταματήστε εσείς! Μαμά μου. Τόσιο. Τόσιο. Πω. Ένα αγοράκι εδώ πέρα λέει τη Σιγιώκο μάμα. Πάει να πει ότι είναι το παιδί της. Σωστά. Όχι. Εγώ... Δεν είναι ο γιος μου. Μαμά. Γιατί δεν τους λες την αλήθεια? Είναι ο γιος σου, έτσι δεν είναι? Μα δεν καταλαβαίνεις πώς αισθάνεται. Η μαμά μου πέθανε όταν ήμουν μικρό παιδί. Πολύ μικρό παιδί. Μαμά. Ακόμα θυμάμαι τη ζεστασιά της μάνας μου. Μα δεν πρόκειται να μου απαντήσει όσο και αν τη φωνάζω. Μαμά. Καημένη. Θυμάμαι κι εγώ τη μάνα μου. Γιατί δεν τους απαντάς? Είσαι η πραγματική μητέρα του, δεν είσαι? Καταλαβαίνω πως νιώθεις, Καπαμαρού. Είμαι κι εγώ όρφανη. Μαμά.
Γιατί δεν απαντάς? Έχει δίκιο. Λένε πως η αγάπη της μάνας είναι πιο βαθιά και από τη θάλασσα. Δεν είσαι άνθρωπος. Δεν έχεις αίμα μέσα σου. Δεν έχεις δάκρυα. Απάντησέ του. Απάντησέ του. Δεν έχεις αίμα μέσα σου. Δεν έχεις δάκρυα. Το χρειάζομαι το μικρό. Σκασμός! Κι εγώ έκλαιγα το δίλη όταν ήμουν μόνος. Σταματήστε. Τόσιο. Διάβολε, δεν μπορώ να περιμένω. Μαμά, Τόσιο. Τόσιο. Μπαμπάκα. Τώρα πάει η δημοτικότητά της. Η συγκλονιστική αγάπη. Η μεγαλύτερη ερωτική ιστορία της χρονιάς. Ο κρυφός έρωτας. Μας συγκινεί τόσο πολύ. Έτσι πρέπει να γίνεται. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Η καρδιά μου πονούσε γιατί έλεγα ψέματα. Δεν μπορούσα να αποφασίσω πότε θα έλεγα την αλήθεια. Από πότε αγαπιόσαστε? Έχετε δηλώσει το γάμο σας? Τηλεοπτικέ απαγωγέα, σε συλλαμβάνουμε στη στιγμή. Εσείς θέλετε να το συνάβετε ακόμα κι αφού μάθατε την ιστορία. Θα μην το κάνετε τώρα. Θα το προστατέψω εγώ. Εμπρός! Δημιούργησε εντύπωση. Η συγκίνηση ανεβαίνει στο 60%. Συνεχίστε τη λήψη. Θέλω το πλάνο και αυτού του ανθρώπου. Μα η αστυνομία. Συναναλαμβάνω εγώ. Συλλάβετε και τους δυο. Εντάξει, για δοκιμάστε. Φτάνει. Αρκετά, αρκετά. Τι κάνετε εσείς? Αυτό είναι. Τι γίνεται? Ω Θεέ μου. Όλη αυτή η φασαρία ήταν τεχνική. Η μεγαλύτερη ερωτική ιστορία της χρονιάς. Αστείοι άνθρωποι. Χαίρομαι για σένα, παιδί. Ω ναι, αγιάτε. Νόμιζα πως ήταν αλήθεια. Με κορόιδεψαν. Αγιάτε, φίλε. Καμπαμαρού, σε έχω προδώσει. Ξέχασέ με λοιπόν. Μπορώ να πω Καμπαμαρού? Αγιάτε. Κάποτε θα σε ξαναδώ. Καμπαμαρού, νομίζω πως άρχισα να σε καταλαβαίνω κάπως. Ω μάι. Α, σε συχαίνομαι! Σταματήστε, μην το κάνεις αυτό, παρακαλώ.